άνδρα ερωτευμένη με νεαρό επιχειρηματία από την Κύπρο θέλουν πληροφορίες στην Ελευθερία Ελευθερίου. Ωστόσο, νεαρή τραγουδίστρια που μας εκπροσώπησε πέρυσι στη Eurovision αρνείται να παραδεχτεί ότι ζει έναν μεγάλο έρωτα. Στη Βύση το διασκέδαζες, έκατσες μέχρι το πρωί και μάλιστα το έδειξες ότι okay, ναι, αυτός είναι ο σύντροφός μου, δεν έχω πρόβλημα. Δεν έχω δει κάτι. Αλήθεια. Προσέξτε, έκπληκτο ύφος, σεταρισμένο με χαμόγελο μέχρι τα αυτιά. Πιαστήκατε χέρι-χέρι, δώσετε και κάποια φιλιά. Δεν έχω δει κάτι, αλήθεια. Αυτό όμως το ξανά πες. Αλήθεια. Εγώ ξέρω ότι είναι από την Κύπρο, ο νέος σύντροφος. Έτσι επικοινωνία. Όσα ακούω. Ναι, ναι, ήσασταν και πιο παλιά, αλλά μας έλεγες ότι είσαι μόνη. Γι' αυτό το λέω. Και ότι είναι επιχειρηματία. Επιχειρηματίας. Αυτό δεν τα ήξερα. Ας πω την αλήθεια, αυτό δεν το ήξερα. Πάντως πιο πλατή χαμόγελο δεν γίνεται. Σκέτη διαφήμιση οδοντόπαστας η Ελευθερία. Τι να πω, τι να πω. Τίποτα, κάτσε να δω πρώτα την αυτό που λες και μετά θα πούμε. Κόλλησε η βελόνα στο δεν ξέρω. Αυτό δεν τα ήξερα. Πάμε καλύτερα στα της Eurovision. Αν άκουσες τελικά να τα πάμε όλα. Δεν γνωρίζω ακόμα τι γίνεται. Δεν έχω μάθει. Θα ήθελες όμως. Θα ήταν ωραίο να δεχτούμε, γιατί όχι. Θα ήταν καλό να γίνει με ένα πολύ χαμηλό budget. Και εμείς πέρσι με ένα χαμηλό budget συμβιβαστήκαμε και πήγαμε. Το σίγουρο είναι ότι η Ελευθερία είναι ερωτευμένη με την Eurovision. Τι και ένα διαγωνισμό τη στεναχώρησε πέρυσι, καθώς τη έδωσε την 17η θέση. Η τραγουδίστρια θέλει να ξαναπάει. Αυτό θα πει έρωτας.